Στο κόκκινο άνοιξαν οι δείκτες των ευρωπαϊκών χρηματαγορών μετά την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ, αν και η ομιλία του μετρίασε την πτώση. Ο πανευρωπαϊκός δείκτης Stoxx 600 ξεκίνησε με απώλειες 2,3%, αρχική βουτιά 2,9% στη Φραγκφούρτη, 2,5% στο Παρίσι, τις οποίες περιορίζουν, ενώ στην Αθήνα οι απώλειες κυμαίνονται στην περιοχή του 1%. Θα πρέπει να ξεχάσουμε τις χρηματαγορές για σήμερα. Είναι ξεκάθαρο ότι θα καταποντιστούν. Το σοκ είναι μεγάλο. Οι αγορές αντιδρούν στο μαύρο και στο άσπρο και είναι μαύρο όταν κανείς δεν το είχε προβλέψει. Οι κάλπες ήταν ξεκάθαρες, αλλά πιστεύω ότι σήμερα θα υπάρξει μεγάλη πτώση των χρηματαγορών, καθώς τώρα γιατρεύουμε τις πληγές. Τις ερχόμενες ημέρες θα φτάσουμε στο σημείο να αποτιμήσουμε τι γίνεται. Στην Ασία, όπου τα χρηματιστήρια δεν πρόλαβαν τη μετριοπαθή σε σχέση με την προεκλογική περίοδο ομιλία αποδοχής του Ντόναλντ Τραμπ, η βουτιά ήταν μεγαλύτερη, με το δείκτη Nikkei στο Τόκιο να υφίσταται απώλειες κατά 4,94%. Όσον αφορά στις ισοτιμίες των νομισμάτων, το μεξικανικό πέσο παρουσιάζει πτώση μεγαλύτερη του 10% εξαιτίας των προηγούμενων επιθετικών τοποθετήσεων του Ντόναλντ Τραμπ για τη Συμφωνία Ηνωμένων Πολιτειών Μεξικού. Παράλληλα, το δολάριο υποχώρησε ελαφρά σε σχέση με τα υπόλοιπα ισχυρά νομίσματα. Όπως συμβαίνει σε ανάλογες περιπτώσεις, οι επενδυτές αναζητούν ασφαλές καταφύγιο στο χρυσό, ο οποίος ανεβαίνει κατά 3,25%.